πω. Αυτό. Κάτω έτσι κάτω. Με τρολάρει ο... Σε καβλαντάει ο Άγγελος, Κάμερα δεν ξέρεις. Μην κουνιέσαι. Μπορείς, πιστεύω, να φανταστείς για ποιον είναι το σημερινό επεισόδιο. Μπορώ. Έχω καταλάβει ήδη. Χαίρετε από εμάς. Είμαστε στο Sick Talks 2 και φυσικά, όπως μπορείτε να καταλάβετε, ο artist της εκπομπής σήμερα είναι ο Kanye West. Ή αλλιώς. Γε, Louis Vuitton Don, Kanye, ό,τι μπορείτε να φανταστείτε έχει χρησιμοποιήσει σε όνομα ο συγκεκριμένος. Είναι από τα αγαπημένα μου επεισόδια, ίσως και το αγαπημένο μου, γιατί μιλάμε, όπως όσοι με ξέρουν καλά θα το ξέρουν αυτό, για τον αγαπημένο μου σχεδιαστή. Είμαι φαν του από την πρώτη μέρα, αλλά δυσκολεύομαι να πω στην τελευταία μέρα, γιατί μας τα χαλάει λίγο προς το τέλος της. Το 25 και το 24, ας πούμε, μας τα έχει χαλάσει λίγο, αντί και το 23, ίσως λίγο και το 22. Anyway, πάμε λοιπόν να μιλήσουμε για Kanye. Σίγουρα θα χωρίσουμε αυτό το επεισόδιο σε δύο part, εκτός αν θέλετε να κάνουμε και τρίτο, οπότε να μας γράψετε κάτω στα σχόλια. Έχουμε πάρα πολλά να σας πούμε για Kanye, μπορούμε να ξεκινήσουμε να μιλάμε τώρα και να μην σταματήσουμε ποτέ. Πάμε λοιπόν να πιάσουμε τα πράγματα από την αρχή. Ξεκινάμε με τέλη 90, όπου εκεί πρώτο βλέπουμε τον Kanye. Ναι, εμφανίζεται. Στέλνει κάποια beats για τον Jay-Z σε έναν ενδιάμεσο άνθρωπο που ήταν στη Rockefeller Records. Φυσικά ακούνε τα beats, τους αρέσει πάρα πολύ η μουσική του και τον παίρνουν ως παραγωγό στην εταιρεία και αναλαμβάνει σχεδόν μόνος του όλα τα beats του Jay-Z. Ο κρυφός του πόθος όμως ήταν να γίνει rapper. Κανείς δεν τον πίστευε στην παραγωγή, ούτε η παραγωγή, ούτε οι διευθυντές, ούτε ο ίδιος ο Jay, κανείς άλλος. Ήταν ο μόνος που πίστευε τον εαυτό του. Υπάρχει ένα moment που το είχαμε δει στο documentary που είχε γράψει κάποιες μπάρες, ένα sample, και είχε ένα παλιό στερεοφωνικό όπως είχαν τότε. Είχε βάλει μέσα κασέτα ή δεν ξέρω τι είχε βάλει, τέλος πάντων, και πήγαινε σε όλη τη δισκογραφική από δωμάτιο σε δωμάτιο και τους ανάγκαζε να το ακούσουν. Θέλανε, δεν θέλανε, θα το ακούγανε. Μέχρι να του πούνε ότι είναι ωραίο, ας πούμε, και δεν άρεσε σε κανέναν η μουσική του. Δεν πίστεψε κανείς στο vision του. Θυμάσαι ποια ήταν η πρώτη του, το πρώτο του drop, το πρώτο του κομμάτι? Το πρώτο κομμάτι ήταν το Through the Wire. Που είχε γίνει drop μέσα από το νοσοκομείο. Το είχε εμπνευστεί στο νοσοκομείο, Ναι. το είχε γράψει στο στούντιο. Μάλιστα, επειδή πόναγε πάρα πολύ το σαγόνι του και κουνιόταν, είχε λάμες στο σαγόνι, όλο το hook το είπε με έναν πάγο. Κρατούσε έναν πάγο εδώ και έλεγε όλο το hook για να βγάλει το Through the Wire. Και επειδή είχε λάμες, γι' αυτό λέγεται το κομμάτι Through the Wire, εννοώντας μέσα από τα σύρματα, μέσα από τα σίδερα. Ναι. Τον τρόπαρε και όσοι δεν τον πιστέψαν, Τον πιστέψανε. τον πιστέψαν εκείνη τη στιγμή και μετά από αυτό ακολούθησε ο πρώτος του δίσκος. Είναι ένας δίσκος ο οποίος έχει ένα αρκουδάκι απ' έξω, ένα College Bear, και είναι φυσικά το College Dropout, ένα από τα μεγαλύτερα άλμπουμ όλων των εποχών της rap σκηνής. Κατ' εμέ από τα αγαπημένα μου. Είναι συγκινητικό, είναι ρομαντικό, είναι επιθετικό, τα έχει όλα μέσα. Και ήταν και η εποχή που έβγαλε και το beat που έμεινε στην ιστορία, το οποίο το είχε βγάλει για τον Jay-Z. Δεν του το δώσε ποτέ γιατί το λάτρευε αυτό το beat και εν τέλει το πάτησε ο ίδιος. Ήταν το Jesus Walks. Mm-hmm. Που όλο το sample, εσύ σαν rapper ξέρεις, είναι λούπα και παίζει τη λέξη Jesus Walks τη μία μετά την άλλη. Σαν ρεπέτα το ίδιο πράγμα. Σαν ρεπέτα, το ίδιο πράγμα. Οπότε συνεχίζει κάπως έτσι η μουσική του καριέρα, αλλά πάντα ο Kanye φαινόταν και από τα αντισήματά του, πάντα ήταν τα αντισήματα του πολύ επαναστατικά ανάλογα την εποχή, οπότε καταλαβαίνουμε και μυρίζουμε ότι ήθελε να ασχοληθεί με την ένδυση, με τη μόδα, κοινώς με το streetwear για μας, και το πάλεψε πολύ. Και τα κατάφερε. Και τα κατάφερε, τα υπερκατάφερε θα έλεγε κανείς. Θυμάσαι ποια ήταν η πρώτη του προσπάθεια? Η πρώτη προσπάθεια ήταν με την παστέλε. Η πρώτη του προσπάθεια ήταν το παστέλε, παιδιά. Ήταν ένα μπλε jacket, το οποίο ήταν collab. Δεν το είχε κάνει μόνος του. Mm-hmm. Το είχε κάνει, νομίζω, με τον Kid Cudi. Αν κάνω λάθος, κράξτε με από κάτω ελεύθερα. Νομίζω με τον Kid Cudi, και το οποίο δεν έκανε φυσικά drop ποτέ. Κλασικός Kanye West, για τότε δεν ήταν κλασικός, τρελάθηκε, νευρίασε και τα ματέωσε όλα. Οπότε τα παστέλε όσα ήταν ελάχιστα, ένα έχει κόρη του North, υπήρχαν μόνο σαν samples, και αυτή η εταιρεία δεν πούλησε ποτέ ούτε ένα προϊόν. Τίποτα. Ό,τι είχαν κάποιοι φίλοι του. Ό,τι είχαν κάποιοι φίλοι του, ναι. και ο ίδιος που είχε ένα το έδωσε στην κόρη του. Φυσικά η καριέρα του με τα ρούχα ξεκίνησε εκεί, αλλά δεν τελείωσε εκεί. Δεν θα τελείωνε εκεί. Αμέσως μετά το παστέλε αυτονομάζεται Louis Vuitton Don. Γιατί αυτό? Γιατί ήθελε να φέρει το design, το luxury,
μαζί με το streetwear να τα κάνει ένα. Ήθελε ουσιαστικά αυτό που κάνουν σήμερα όλοι οι rappers και όλη η σκηνή αυτή του streetwear να πάρει το high-end και να το βάλει στο δρόμο. Και να βγει κάτι Και να τεράστιο βγει κάτι μέσα από αυτό. τεράστιο και μοναδικό. Και αυτό ονομαζόταν, όπως είπες, Louis Vuitton Don. Και δεν ήταν καθόλου τυχαίο αυτό, γιατί το 2009 υπέγραψε 2 συμβόλαια. Ένα μικρό και ένα τεράστιο. Το μικρό ήταν με τη Louis, όπου έβγαλε 3 ζευγάρια, τα οποία είναι full iconic, full rare, πανάκριβα. Είχαν 1300 retail, το resell τους έχει χιλιάρικα, minimum quantities, μικρές ποσότητες, Ελάχιστες ποσότητες. τα οποία δεν τα βρίσκεις καν, εννοείται δεν υπάρχουν και δεν τα βρίσκεις. Τα πάντα αν θες βρίσκεις, αλλά το θέμα είναι πόσο θα τα βρεις. Έτσι. Εγώ ας πούμε δεν μπορώ να έχω ένα Louis με Kanye. Έβγαλε 3 ζευγάρια. Έβγαλε τον Don, που δεν είμαι σίγουρος, οπότε δεν θέλω να πω από τι εμπνεύστηκε, γιατί έχει να κάνει και με το όνομά του, αλλά έχει να κάνει και με έναν παιδικό του φίλο. Έβγαλε τον Jasper και έβγαλε και τον Mr. Hudson. Ο Jasper ήταν ο κουρέας του, Και εμπνεύστηκε από το όνομά ο του. κομμωτής του, και το έκανε σαν φόρο τιμής, ας πούμε. Και ήταν και στη λίστα του σχετικά, γιατί και ο Κάνιε δεν ήθελε και πολύ στη λίστα. Δεν ήθελε Ούτως καθόλου. ή άλλως, και να προσλάβει παιδιά έναν στη λίστα, θα του πει ο στη λίστα βάλε αυτό, αυτό και αυτό, και θα πει εντάξει, θα τα πετάξει και θα βάλει εκείνο το άλλο και το παράλληλο. Και μπορεί να γυρίσει να του πει κιόλας φορεσί αυτό και αυτό. Φορά εσύ αυτό και αυτό και πάμε να βγούμε. Και ο Mr. Hudson ήταν ένας Άγγλος τραγουδιστής, ο οποίος είχε ένα πολύ θαλπορικό και λίγο sad και λίγο depressed και λίγο κατάθλιψη vibe, ο οποίος του άρεσε. Μάλιστα τον πήρε και τον υπέγραψε και στην Good Music που ήταν μετά, και εμπνεύστηκε από αυτόν το Heartbreak, τον δίσκο. Και έχει και ένα ζευγάρι λοιπόν Louis, το οποίο είναι Hudson, που το ονόμασε Mr. Hudson για τον Hudson. Δεν ξέρω ακριβώς τον λόγο, ούτως ή άλλως ποτέ δεν ξέρουμε τι γίνεται στο κεφάλι αυτού του ανθρώπου επακριβώς. Και ποτέ δεν θα μάθουμε. Και ποτέ δεν θα μάθουμε, εκτός αν Ακόμα έρθει να και μας τώρα. πει. Μέχρι τώρα μας λέει, μας ξαναλέει, αναιρεί, τα παίρνει, τα δίνει. Παιδιά είναι ο γε. Δεν έχει. Δεν θα βγάλουμε άκρη ποτέ. Δεν θα βγάλουμε άκρη. Και έτσι έβγαλε τα 3 Louis. Όμως είπαμε και για ένα δεύτερο συμβόλαιο το 2009. Ήταν ένα τεράστιο συμβόλαιο. Ένα τεράστιο συμβόλαιο που θα μπορούσε να έχει μακριά πορεία, αλλά είχε πορεία 3 ετών μόνο. Μιλάμε για το συμβόλαιο με την Nike. Nike, τη γνωστή σε όλους μας. Nike, μου κάνει πάρα πολύ εντύπωση που πολλά παιδιά δεν ξέρουν Ότι υπάρχει τέτοιο collab. ότι ο Kanye ξεκίνησε με την Nike. Όλοι ξέρουν Kanye, Adidas κτλ. Θα φτάσουμε και εκεί. Ξεκινάει λοιπόν το 2009 και βγάζει τα Nike Yeezy One. Μιλάμε για σειρά έπος, συλλογή έπος. Θα ήθελα, μη σας πω σαν τι, να έχω έστω ένα κορδόνι από αυτή τη συλλογή. Δεν έχω τίποτα, έχω μόνο φωτογραφίες, κάθομαι και τις κοιτάω σαν καθυστερημένος. Κόψτε αυτό, θα φάω cancel σαν το light. Κάθομαι και τις κοιτάω σαν προβληματικός. Δεν μπορώ να έχω, ελπίζω κάποια στιγμή, και όπως έχω πει και σε άλλα βίντεο, αν κάποιος κάπου έχει Air Yeezys, ένα ή και παραπάνω, ας μας τα φέρει να τα δείξουμε σε βίντεο, να κάνουμε haul, να τα πιάσω λίγο. Δεν θέλω κάτι άλλο. Βγάζει λοιπόν τα Air Yeezy One, φανταστικά όλα τους, συλλεκτικά όλα τους, ultra rare όλα τους, US only, release, για 2 χρόνια σιωπή. Και μετά κοντά στο 2.12 Όχι. Ναι, στο 2.12 βγάζει το Air Yeezy 2. Air Yeezy 2, τη δεύτερη συλλογή. Αργήσαν πάρα πολύ να τη βγάλουν τη δεύτερη συλλογή. Εξαιρετική και αυτή, δεν το συζητάω. Ο λόγος που αργήσαν είναι γιατί ο Kanye με το team της Nike δεν τα πήγαινε καθόλου καλά. Ήθελε να έχει όλο το creative direction, ήθελε να είναι creative director, όχι απλά να βγάζει ένα ζευγάρι. Όπως π.χ. πάει ο Travis στη Nike και παίρνει ένα Jordan 1, το παραλλάσσει λίγο κτλ. Ο Kanye το έκανε αυτό σε trainer στα Air Yeezy, ήθελε να φτιάξει ένα παπούτσι εξ αρχής, να είναι δικό του, να είναι μοναδική σιλουέτα. Και στα Air Yeezy ουσιαστικά τον αναγκάσανε να κάνει κάποια χιλιοστά μεγαλύτερο το σους από αυτό που ήθελε εκείνος. Δεν τον αφήνανε. Έτσι λοιπόν είπε, ο Kanye είμαι, δεν με αφήνεις, οκ, φεύγω. Και κάπως έτσι. Και πρέπει να είναι ο μοναδικός άνθρωπος που σπάσε αυτός συμβόλαιο με αυτή την εταιρεία. Και δεν έσπασε η εταιρεία. Και δεν έσπασε η εταιρεία μαζί του, που μιλάμε για μια εταιρεία έπος στο χώρο του streetwear. Νομίζω για πάρα πολλούς ό,τι σημαίνει παπούτσι σημαίνει και Nike ταυτοχρόνως. Για τον Kanye όμως όχι. Και το απέδειξε μετά που την πίταρε.
Να σημειώσουμε σε αυτό το σημείο ότι ο Κάνιε είναι ο πρώτος όχι αθλητής που κάνει collab με εταιρεία παπουτσιών. Δηλαδή πριν από αυτό έκανε, ας πούμε, η Nike, έκανε με τον Jordan, έχει κάνει Reebok με τον Iverson, έχει κάνει με τον Rodman, έχει κάνει με τον Pippen, έχει κάνει... αλλά έκανε πάντα μόνο με αθλητές. Έχει κάνει με τον Ronaldo, με όλους. Με τα πάντα. Μόνο με αθλητές. Ο πρώτος artist που μπήκε στο game να κάνει με μια εταιρεία αθλητικών παπουτσιών ζευγάρι Ήταν ο Κάνι. ήταν ο Κάνιε. Πρωτοπόρο σε όλα του. Δεν έχω κάτι να πω πάνω σε αυτό. Οπότε φεύγουμε για το 2012 και αυτό που γεννιέται και λέγεται Yeezy ψάχνει σπίτι. Και βρίσκει. Και βρίσκει σπίτι. Βρίσκει σπίτι μια εταιρεία που είναι κάπως αντίπαλος με την Nike, θα έλεγε κανείς. Είναι οι αιώνιοι αντίπαλοι, θα έλεγε κανείς, από το καλό με το κακό. Βρίσκει την Adidas. Λοιπόν, μπαίνει μέσα και λέει στην Adidas, γεια σας, θέλω να βγάλω Yeezy με Adidas, θέλω όλο το creative direction, θέλω όλο το σχεδιασμό. Είχε έναν art director φανταστικό, τον Steven Smith, είναι ο άνθρωπος που εμπνεύστηκε αυτό εδώ το ζευγάρι, μαζί με τον Κάνιε, θα το δείξουμε μετά. Και έτσι ξεκίνησε το legacy που ξέρουμε Μεταγίζει. με τα Yeezy. Ξεκινήσαμε να μαθαίνουμε τι σημαίνει, γιατί αυτός το δημιούργησε, η λέξη limited drop. Που ήταν πολύ limited κομμάτια και πολύ limited drops. Ξεκινήσαμε να ψωνίζουμε με κλήρωση, τόσο βαρεμένοι είμαστε εμείς στο streetwear, μπαίνουμε σε κλήρωση για να πληρώσουμε. Σε όσους είχα πει κλήρωση που δεν γνωρίζανε τι παίζει, νομίζανε ότι θα το πάρω δωρεάν. Μου λέγανε δηλαδή, αν κερδίσεις την κλήρωση το παίρνεις. Και έλεγα όχι, αν κερδίσω την κλήρωση πληρώνω και το παίρνω. Τότε λοιπόν ξεκίνησε με το πρώτο του release το 750. Ένα iconic ζευγάρι, ένα ζευγάρι που λατρεύω εγώ προσωπικά. Και αμέσως μετά το 750, Το 350. το 350, Το V1. το V1, τρία colorways. Τρία colorways το 750, τρία colorways colorways το το 350. 350. Ήταν το Moonrock, ήταν το Pirate Black και ήταν και το Turtle Dove. Ζευγάρια που κοστίζουν αυτή τη στιγμή πάρα πολλά λεφτά. Και δεν τα βρίσκεις κιόλας σε V1 edition. Και δεν τα βρίσκεις κιόλας. Δεν ανέφερα κιόλας ότι τα ζευγάρια, τα Nike Yeezy, τα πρώτα, υπάρχουν ζευγάρια που ξεπερνάνε τα 20.000 και δεν υπάρχουν ζευγάρια που πέφτουν κάτω από 5.000, έστω και σε used condition. Να το πούμε και αυτό. Ξεκινάει λοιπόν το Empire με την Adidas, βγάζει 750, βγάζει 350 και μετά σκέφτηκε να πάρει λίγο το 350 και να το παραλλάξει. Ναι. Και βγάλε το 350 V2, το οποίο 350 V2 είναι αυτή εδώ η σιλουέτα. Και εκεί ξεκινάει η Adidas να κάνει rise, ξεκινάνε οι μετοχές στο χρηματιστήριο να πηγαίνουν στο Θεό, όλα για ένα άτομο. Η Adidas, να πούμε ότι τότε είχε μείνει στα Stan Smith και στα Superstar, οπότε ήταν μια πολύ ξεπερασμένη εταιρεία, είχε μείνει πολύ πίσω, η Nike την είχε περάσει πάρα πολύ, κατά πάρα πολύ την είχε περάσει. Και η Adidas τότε ήταν ίσως και η μοναδική στιγμή που καπέλωσε, μπίταρε και νίκησε την Nike για μια σειρά πολλών ετών λόγω ενός ανθρώπου, του Kanye. Βγάζει το 350 V2, βγαίνει σε κάποια colorways, εδώ έχουμε τον Beluga το 2, δεν ήταν το OG colorway, αλλά επειδή το Beluga το 1 έκανε διάφορα releases με διάφορες παραλλαγές, όταν μιλάμε για Beluga πλέον είναι αυτό. Είναι το OG Beluga, είναι στη συλλογή μου, το πήρα από φίλο πολύ γνωστό στο χώρο και δεν το αποχωρίζομαι με τίποτα κι ας είναι 1,5 size παραπάνω από αυτό που φοράω. Παιδιά, είμαι σαν τον Goofy όταν το φοράω, αλλά δεν μπορώ να πω όχι. Είναι Beluga. Έτσι ξεκίνησε το Empire του. Παράλληλα λοιπόν με την Adidas το Yeezy έγινε και εταιρεία, έγινε και brand μόνο του, έκανε fashion shows. Πολλά, χωριστήκανε οι σειρές του με το όνομα Season. Ναι. Season 1, 2, 3, 4, νομίζω μέχρι 8 πήγε. Από ό,τι θυμάμαι και εγώ, ναι. Πήγε λοιπόν μέχρι 8, συνέχιζε να πηγαίνει φανταστικά, μετά τα 350 ήρθαν τα 500. Iconic ζευγάρι, έχω, αλλά δεν μπορούσα να τα φέρω όλα τα Yeezy που έχω εδώ, γιατί δεν θα βλέπατε εμάς, θα βλέπατε boxes. Παπούτσια και boxes. Μόνο ο Κώστας γνωρίζει, ο άνθρωπος που είναι πίσω από την κάμερα, εξίσου καλός φίλος, γνωρίζει τι κόλλημα έχω. Τους έχω κάνει όλους να φοράνε Yeezy. Οπότε ναι, δεν χωράμε εδώ, φέραμε μερικά έτσι να σας δείξουμε. Να φανούνε. Θα ήθελα όμως να μου πεις, επειδή έχουν υποθεί πάρα πολλά για τον συγκεκριμένο artist, πες τον όπως θες, έχει πάρα πολλά ονόματα,
Και εσύ ξέρω ότι τον ακολουθείς από μικρός και βλέπεις και είσαι και πιο μικρός από μένα, οπότε στο high του δεν ήσουν μαθητής, δεν μπορούσες. Δεν έβλεπα, δεν ήμουνα. Έβλεπες μόνο. Έβλεπα δεν μόνο, μπορούσες ναι. να πάρεις. Θέλω να μου πεις την άποψή σου overall για αυτόν τον άνθρωπο σαν artist. Σαν artist. Σαν artist. Που artist σημαίνει μουσική, σημαίνει χώροι που έχει φτιάξει. Θέλει να φτιάξει μια πόλη τώρα. Το να έχει είναι πει όλη και γύση. αυτό. Το έχει πει και αυτό. Αλλά το είχε πει πριν κάποια χρόνια αυτό. Το έχει πει πριν κάποια χρόνια, αλλά ο Κάνιε είναι. Μπορεί να το αφήσει και να το ξαναπιάσει από εκεί που τα Και άφησε. μπορεί αύριο να μας πει Να η πόλη. Ορίστε. καλώς ορίσατε. Θέλω να μου πεις λοιπόν overall, σαν artist, από τη μουσική του, τα ρούχα του, τα αντικείμενα που είχε φτιάξει, τις ιδέες που είχε και όλα, τι rate θα του έκανες, ας πούμε πόσο στα 10 θα του βάζες, ποιος για σένα τον ξεπερνάει, τι ήταν ένα moment που σου άρεσε πάρα πολύ στον Kanye West. Δεν νομίζω να υπάρχει κάποιος που να μπορέσει να τον ξεπεράσει σε όλα αυτά που έχει κάνει, σε όλα αυτά που έχει χτίσει, με τα παπούτσια, με τη μουσική, από το που άρχισε, με τα live που κάνει, με τα drops, με τα limited, με όλα. Δεν νομίζω να υπάρχει κάποιος άλλος artist σε αυτό το χώρο, είτε στη μουσική, είτε στο streetwear, είτε στο οτιδήποτε, που μπορεί να τον περάσει. Έχεις δίκιο σε αυτό που λες, κατά τη δική μου άποψη έχεις δίκιο, γιατί υπάρχουν τον Kanye τον αγαπάς, τον μισείς. Ισχύει. Έτσι. Είναι ή... Και τώρα όποιος τον αγαπάει είναι λίγο μπερδεμένος. Ισχύει. Έως πολύ. Όπως και ο μπερδεμένος. Μάριος. Όπως και εγώ. Στην προκειμένη περίπτωση. Νομίζω αυτό που τον κάνει μοναδικό και το έχει πει και ο ίδιος σε κάποια συνέντευξη είναι ότι ο Κάνιε επηρεάζει, αλλά δεν επηρεάζεται. Ισχύει. Δηλαδή, όταν αυτός ο άνθρωπος αποφασίζει να ντροπάρει κάτι τέτοιο, εμπνέεται και βγάζει κάτι τέτοιο. Παιδιά, όταν βγήκε αυτό το ζευγάρι, το πρώτο release ήταν US. Ήταν περίπου στη δύση του με την Adidas. Λίγο πιο πριν, αλλά στη δύση του. Το πρώτο colorway που βγήκε λεγόταν Ararat. Το έβγαλε Ararat. Ararat είναι ένα βουνό στην Αρμενία. Η γυναίκα του τότε, Kim Kardashian, ήταν από την Αρμενία και το έβγαλε για αυτόν τον λόγο έτσι. Και το είχε βγάλει σε ένα φωτεινό άσπρο χώμα, συμβολίζοντας τα χιόνια της κορφής του βουνού. Γι' αυτό και το έβγαλε. Το ήθελα πάρα πολύ όταν το έβγαλε. Ήταν προφανώς US only. Είχα φάει τον τόπο, παιδιά, να το βρω. Ήμουν διατεθειμένος να πληρώσω τελωνία και ό,τι άλλο χρειάζεται. StockX δεν υπήρχε στην αρχή. Το λέω για όσους θέλετε να γράψετε, θα μπορούσες να το πάρεις από StockX. Και όταν υπήρχε, έκανε 8 εκατοστάρικα. Αυτό. Λοιπόν, και σε όποιον είπα ότι θέλω να το πάρω, μέχρι και όταν το πήρα, πόσους κατοίκους έχει αυτή η χώρα. Όλοι αυτοί οι κάτοικοι που με είδαν να περπατάω με κοιτάξανε περίεργα και όσοι με ξέρανε με βρίζανε. Γιατί φοράω αυτό. Τι είσαι εξωγήινος, τι είσαι spaceman, Έχεις έρθει που σε πας με alien. το σαμπό, είσαι alien, είσαι τρελός, είσαι περίεργος και άλλα τέτοια. Πού πας με το σαμπό, λέει. Όλα αυτά τα άκουσα. Όλα αυτά τα άκουσα. Όχι, μαλάκα. Και είχα πάρει το σοβαρό μου τόση ώρα, ρε μαλάκα. Οπότε λοιπόν, αντικειμενικά για τον λαό, όχι για μένα, αλλά για τον κόσμο, αυτό ήταν ένα άσχημο release. Έλα όμως που ένα χρόνο μετά, όσοι με κράξαν, αλλά και η υπόλοιπη Ελλάδα, τα νησιά του Ιουνίου, τα νησιά του Αιγαίου, το καλοκαίρι ψάχναν όλοι ένα τέτοιο. Γιατί ο Κάνιε δεν επηρεάζεται, επηρεάζει, όπως είπαμε. Και εδώ μπορούμε να δούμε ότι αν κάποιος το βλέπει πρώτη φορά, που δεν νομίζω, είναι λίγο δύσκολο κάποιος να το βλέπει πρώτη φορά, είμαι σίγουρος ότι θα γράψει από κάτω ότι ξέρεις κάτι, δεν το φόραγα. Αλλά ο Κάνιε δεν είναι για την πρώτη φορά. Ισχύει. Πέρα από την άνεσή του συγκεκριμένου ζευγαριού, έχεις και εσύ ένα, τα φοράμε μάτς. Γνωρίζουμε ότι είναι κάτι μοναδικό. Γνωρίζουμε ότι όσοι βγάζουν ζευγάρια, κάτι τέτοιο δεν έχουν βγάλει. Αφού βγήκε αυτό, βγήκαν πολλά που μοιάζουν. Ισχύει. Από πολλές εταιρείες. Δεν θα πούμε όμως Από εταιρείες. πολλές. Καλά, τις έχουμε πει ήδη, αλλά. Εντάξει, αλλά απλά δεν θα πούμε Μέχρι άλλες. η ίδια Adidas, όταν σπάσανε συμβόλαιο, πήγε και έβγαλε ένα που ήταν σαν αυτό, Αλλά δεν ήταν αυτό. αλλά τρακαρισμένο. Guys, αυτό ήταν το part 1. Σας είπα πάρα πολύ λίγα σε σχέση με το πόσα θα μπορούσα να σας πω. Επανερχόμαστε για το part 2. Έχουμε κι άλλα να πούμε. Το part 2 ξεκινάει από ένα όνομα που λέγεται Donda. Πάλι θα μπλέξουμε μουσική με μόδα για να σας μιλήσουμε για αυτόν. Και όπως σας είπα και στην αρχή του βίντεο, αν θέλετε part 3 αρκεί να το γράψετε από κάτω. Αν θέλετε part 10 αρκεί να το γράψετε από κάτω. Μπορώ να μιλάω αιώνια. See you to the next.